Τους δύο στρατιωτικούς, Άγγελο Μητρετόδη και Δημήτρη Κούκλατζη, που κρατήθηκαν στις τουρκικές φυλακές για 167 μέρες, παρέλαβε τη νύχτα της Τρίτης το πρωθυπουργικό αεροσκάφος, όπου επέβαιναν ο αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Κατρούγκαλος και ο υπαρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού Κώστας Φλόρος. Έφτασαν στη Θεσσαλονίκη τα ξημερώματα, όπου σε κλίμα συνάντησης συνάντησαν τις οικογένειές τους και τους υποδέχτηκαν ο Υπουργός Άμυνας Πάνος Καμένος και ο αρχηγός του ΓΕΣ Αλκιβιάδης Στεφανής. Την Τετάρτη πέρασαν τις τυπικές ιατρικές εξετάσεις στο στρατιωτικό νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης, όπου πέρασαν το 15 Αύγουστο με τις οικογένειές τους και αναμένεται να αναχωρήσουν για τις πατρίδες τους πριν επιστρέψουν στη μονάδα τους. Ο Δημήτρης Κούκλατζης αναμένεται στην Ορεστιάδα την Πέμπτη, καθώς θα διανυκτερεύσει στην αδερφή του που διαμένει στη Θεσσαλονίκη. Εντός των επόμενων ημερών, οι δύο στρατιωτικοί θα συναντήσουν και το διοικητή του 4ου Σώματος Στρατού, Γεώργιο Καμπά, καθώς και την τοπική στρατιωτική ηγεσία. Ως προς το νομικό σκέλος, η απελευθέρωσή τους, αν και τυπικά προσωρινή, είναι ουσιαστικά οριστική, καθώς ακόμη και αν δικαστούν ερήμην από την τουρκική δικαιοσύνη, η ποινή τους για την είσοδο σε απαγορευμένη στρατιωτική περιοχή δεν μπορεί να υπερβεί το χρόνο προφυλάκησης, σύμφωνα με τη συνεννόηση που έχει γίνει με την τουρκική πλευρά. Το παρασκήνιο βέβαια της απελευθέρωσης είναι έντονο, καθώς δεν πρόκειται για μια νομική, αλλά για μια ξεκάθαρα πολιτική υπόθεση. Για να φτάσουμε στην απελευθέρωση υπήρξαν πολλά βήματα. Κέρια ήταν η επιλογή της ελληνικής πλευράς να διεθνοποιήσει το ζήτημα, τόσο στην Ευρωπαϊκή Ένωση όσο και στο ΝΑΤΟ, ενώ πρόσφατα υπήρξαν συνομιλίες του Πρωθυπουργού με τον Τούρκο Πρόεδρο στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής της Ευρωατλαντικής Συμμαχίας, εκεί όπου Τραμπ και Μέρκελ ενημερώθηκαν για την πορεία των συζητήσεων και τη σοβαρότητα του προβλήματος. Ήταν ένα κομβικό σημείο όπου υπήρξε συζήτηση επί μια μισή ώρα, παρότι ο Πρωθυπουργός είχε επιφυλαχθεί να μιλήσει δημόσια για το περιεχόμενο όσων διεμήφθησαν. Η ελληνική πλευρά είχε θέσει το βάρος και τις μεγάλες διεθνείς διαστάσεις της υπόθεσης, ενώ είχε εξ αρχής αποσυνδέσει την κράτηση των δύο αξιωματικών από την υπόθεση των 8 Τούρκων αξιωματικών. Σημαντικό ορόσημο υπήρξε επίσης η Σύνοδος της Βάρνας, όπου τέθηκε από την Ευρωπαϊκή Ηγεσία και την Βουλγαρική Προεδρία ως βασικό εμπόδιο της ευρωτουρκικής προσέγγισης και μέρος της ευρωπαϊκής ατζέντας του Ερντογάν. Η απελευθέρωση ήρθε σε μία περίοδο κατά την οποία η τουρκική ηγεσία είναι απομονωμένη και με την τουρκική οικονομία να καταραίει σε σκληρή κόντρα με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η απελευθέρωση είναι η πρώτη απόπειρα του Ταγίπ Ερντογάν να αποκαταστήσει τις σχέσεις του με την Ευρώπη. Άλλωστε, από τους πρώτους που εξέφρασαν την ικανοποίησή του ήταν ο πρόεδρος της Κομισιόν Ζαν-Κλοντ Γιουγκέρ, με δήλωσή του στα ελληνικά, αφού και ο ίδιος έχει αναφερθεί αρκετές φορές στο ζήτημα της κράτησης των Ελλήνων στρατιωτικών, ακόμη και μέσα στην Ελληνική Βουλή. Οι διπλωματικές αρχές της χώρας επισημαίνουν από την πλευρά τους ότι δικαιώθηκε η σταθερή γραμμή της ελληνικής πλευράς, παράλληλα με τους ανοιχτούς διάβλους που συνεχίζει να διατηρεί με την τουρκική ηγεσία παρά τις δυσκολίες των τελευταίων ετών. Αξίζει να σημειωθεί ότι παρά την ένταση και τις μεγάλες διαφορές για σειρά ζητημάτων, η Ελλάδα παραμένει ο πλέον κοντινός συνομιλητής του Ερντογάν στην Ευρώπη. Τέλος, ο αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Κατρούγκαλος, με tweet που έκανε μέσα από το αεροπλάνο, έκανε λόγο για συστηματική διπλωματική προσπάθεια που δικαιώθηκε και κινητοποίηση της πολιτείας και όλων των πολιτικών δυνάμεων που δίνει νέες προοπτικές για τη σταθερότητα στην περιοχή.